Ακούμε το podcast του Δημήτρη Λαλούμη «Οι τέχνες στην παιδική ηλικία». Πώς να οργανώσετε ένα μικρό θεατρικό στο σπίτι. Η θεατρική τέχνη είναι μια υπέροχη ευκαιρία για τα παιδιά να εκφραστούν, να αναπτύξουν τη φαντασία τους και να ενισχύσουν την αυτοεκτίμησή τους. Ακολουθήστε αυτά τα βήματα και δημιουργήστε μια αξέχαστη παράσταση. Πρώτον, επιλέξτε την ιστορία ή το έργο. Η επιλογή μιας απλής και κατανοητής ιστορίας είναι το πρώτο βήμα. Μπορείτε να επιλέξετε ένα γνωστό παραμύθι ή να δημιουργήσετε κάτι πρωτότυπο. Επιλέξτε ένα σύντομο έργο με αξιόλογα διδάγματα. Αποφύγετε γνωστά έργα που έχουν βίαιη θεματολογία, όπου η μάγισσα τρώει παιδιά, όπου ο κυνηγός σκοτώνει αθώα ζώα, όπου η σκλαβιά είναι αποδεκτή κτλ. Δεύτερον, διαλέξτε ρόλους και φτιάξτε τις στολές. Τα παιδιά αγαπούν να παίρνουν ρόλους και να ενσαρκώνουν τους χαρακτήρες της ιστορίας. Διαλέξτε ρόλους για όλα τα μέλη της οικογένειας, ακόμα και για τα μεγαλύτερα παιδιά ή και για τους γονείς. Μπορείτε να φτιάξετε απλές στολές από ρούχα του σπιτιού ή να χρησιμοποιήσετε υλικά που έχετε ήδη στο σπίτι, αφήνοντας τη φαντασία να ανθίσει. Η δημιουργικότητα ζωντανεύει τη φαντασία, λέει η σοφία της παιδαγωγικής. Τρίτον, δημιουργήστε το σκηνικό. Δεν χρειάζεται να έχετε μεγάλη σκηνή για να φτιάξετε μια όμορφη ατμόσφαιρα. Με απλά υλικά, όπως κουρτίνες, χαρτόνια ή ακόμα και μαξιλάρια, μπορείτε να δημιουργήσετε μια υπέροχη σκηνή στο σαλόνι ή στο δωμάτιο του παιδιού. Το σκηνικό ενισχύει την αίσθηση της μαγείας και προσφέρει στα παιδιά την ευκαιρία να εξερευνήσουν τη δημιουργία με τα χέρια τους. Τέταρτον, πρόβα και ελεύθερη έκφραση. Ενθαρρύνετε το παιδί να εκφράσει συναισθήματα και ιδέες μέσα από το ρόλο του. Μην ανησυχείτε για την τελειότητα. Η χαρά της διαδικασίας είναι αυτή που μετράει. Αφήστε τα παιδιά να αφήσουν τη φαντασία τους να πάρει τα ενία. Πέμπτον, χρησιμοποιήστε μουσική και ήχους. Η μουσική μπορεί να δώσει μια ξεχωριστή ατμόσφαιρα στην παράσταση. Επιλέξτε μουσική που ταιριάζει με την ιστορία ή τα συναισθήματα των χαρακτήρων και ενσωματώστε την. Επιπλέον, ήχοι και ηχητικά εφέ, όπως το θρώισμα των φύλων ή ο ήχος της βροχής, μπορούν να κάνουν την εμπειρία ακόμα πιο ζωντανή. Έκτον, προετοιμαστείτε για την παρουσίαση. Όταν όλα είναι έτοιμα, βεβαιωθείτε ότι το κοινό είναι έτοιμο για την παράσταση. Ενθαρρύνετε το παιδί να παίξει το ρόλο του με χαρά και αυτοπεποίθηση. Το σημαντικό είναι να απολαύσετε τη στιγμή μαζί και να δημιουργήσετε αναμνήσεις γεμάτες γέλια και χαρά. Με λίγο προγραμματισμό και πολλή φαντασία, το σπίτι σας μπορεί να μετατραπεί σε ένα κόσμο γεμάτο ζωή, χαρά και καλλιτεχνική έκφραση. Η δημιουργία ενός θεατρικού έργου είναι μια όμορφη ευκαιρία για τα παιδιά να μάθουν την αξία της συνεργασίας, της δημιουργικότητας και της έκφρασης.